Εκ μέρους όλους στην εθνική ομάδα, θα ήθελα να πω ότι είμαστε πολύ ευτυχισμένοι και χαρούμενοι που όλοι οι άνθρωποι έχουν κάνει την Κοζάνη το σπίτι της εθνικής ομάδας handball. Είπα και την προηγούμενη φορά ότι ο χώρος είναι πολύ οικείος σε εμάς και οι άνθρωποι όλοι τρέχουν συνέχεια να εξυπηρετήσουν οποιοδήποτε πρόβλημα δημιουργηθεί και χρειάζεται η εθνική ομάδα. Για μας, δεύτερη φορά μέσα σε ένα μήνα, ερχόμαστε ξανά στην αγαπημένη μας πόλη, την Κοζάνη, να παίξουμε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι με την Κροατία. Καθώς γνωρίζουμε ότι και η Κροατία και η Ρουμανία που παίζουμε την Κυριακή είναι ομάδες που είναι στην πρώτη δεκάδα του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Εμείς από τη μεριά μας λέμε και πιστεύουμε ότι κάθε φάση που θα παίξουμε και κάθε ενέργεια που θα κάνουμε στο γήπεδο θα έχει στόχο να κερδίσουμε οποιαδήποτε μπάλα μπορούμε, να παλέψουμε για κάθε φάση από το πρώτο λεπτό μέχρι το 60. Και επειδή, όπως είπε ο φίλος μου ο Γιάννης, η πρόκριση περνάει μέσα από τις 4 καλύτερες τρίτες ομάδες των ομίλων, θα χρειαστούμε κάθε γκολ, κάθε απόκρουση, κάθε μικρή μάχη που μπορούμε να δώσουμε στο γήπεδο, να την κάνουμε υπέρ μας. Έχουμε επίσης αυτό το οποίο κάνουμε. Έχουμε πληρώσει τους βασικούς μας στόχους, οι οποίοι ήταν να κάνουμε νίκες που θέλαμε τον προηγούμενο μήνα με τη Βοσνία και να πάρουμε την τρίτη θέση στον όμιλο. Και από εκεί και πέρα θα ψάξουμε την υπέρβαση, η οποία είναι η πρόκριση στο Euro. Είναι η πρώτη φορά που η εθνική ομάδα βρίσκεται σε μια τέτοια κατάσταση. Και νομίζω ότι τα κορίτσια μας έχουν αντιληφθεί τη σοβαρότητα της κατάστασης και πόσο θέλουν αύριο στο παιχνίδι να δώσουν το καλύτερο τους σε αυτό. Τέλος, θα ήθελα όλος ο κόσμος ο οποίος θα έρθει αύριο στο παιχνίδι να ξέρει, να στηρίξει τα κορίτσια μας, να στηρίξει την εθνική ομάδα και να ξέρει ότι ένα γκολ, μία απόκρουση έχει πολύ μεγάλη σημασία στο τέλος που θα γίνει το ταμείο για τις 4 καλύτερες τρίτες ομάδες του ομίλου.